Πάμε τώρα να κάνουμε το καπάκι. Το καπάκι μας, επειδή επάνω έχουμε 24 θηλίτσες, άρα θα βάλουμε 24, γιατί το καπάκι μας θέλει να θέλουμε να πιάσει ακριβώς όσο είναι αυτό. Άρα βάζουμε 25 και γυρνάμε στο 24. Λοιπόν, «25 γαϊτανάκια», γυρνάμε για να έχουμε 24, πατάμε στο πρώτο και κάνουμε μία σειρά όλο άριχτα. Στον αέρα γυρίζουμε και συνεχίζουμε με όλο άριχτα για 13 σειρές. 13 σειρές όλο άριχτα ίσια. Τις 13 σειρές, ένα στον αέρα, γυρίζουμε, πατάμε στο πρώτο για να κάνουμε την ούγια μας και τι κάνουμε? Κλείνουμε τα δύο επόμενα, δηλαδή παίρνουμε, ξαναπαίρνουμε και μπαίνουμε στο τρίτο, στο δεύτερο και στο τρίτο μαζί και κλείνουμε. Έχουμε κλείσει λοιπόν ένα πόντο και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς χωρίς να κλείνουμε. Χωρίς. Μέχρι το τέλος της σειράς. Στον αέρα πάλι γυρίζουμε, πατάμε πάλι στο πρώτο για την ούγια μας και κλείνουμε τα δύο επόμενα. Παίρνουμε, μπαίνουμε, ξαναμπαίνουμε και τα κλείνουμε. Και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς πάλι χωρίς κλείσιμο. Αυτό το κάνουμε για 20 φορές μέχρι να μας μείνουν 4 πόντοι στο κέντρο. Δηλαδή κάθε φορά που θα μπαίνουμε στη σειρά θα κλείνουμε το δεύτερο με το τρίτο. Εδώ θα συνεχίζουμε ίσια, κανονικά. Εδώ πάλι θα κάνουμε την ούγια μας, θα κλείσουμε το δεύτερο με το τρίτο, θα γυρίσουμε. Ξανά στην επόμενη σειρά την ούγια μας, το δεύτερο με το τρίτο, μόνο στην αρχή της σειράς. Έτσι, βασικά για 20 σειρές, έτσι, ώστε να μας μείνουν, έχουμε 24, να μας μείνουν 4 εδώ στη γωνίτσα. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε άλλη μία φορά. Τώρα γυρίζουμε πίσω χωρίς κλεισίματα, χωρίς τίποτα, μέχρι το τέλος της σειράς. Δώσαμε τη σειρά, ένα στον αέρα, εδώ πατάμε, κάνουμε την ούγια μας και κλείνουμε το δεύτερο, να το, παίρνουμε, φρακάραμε εδώ, ένα λεπτό, παίρνουμε και στο επόμενο ξαναπαίρνουμε και τα κλείνουμε μαζί. Και έχουμε κάνει κλείσιμο μόνο εδώ. Μέχρι το τέλος σειράς δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Έτσι λοιπόν μου συνεχίζεται, κλείνοντας το δεύτερο με το τρίτο στην αρχή κάθε σειράς. Κάνουμε την ούγια και κλείνουμε το δεύτερο με το τρίτο. Μέχρι να μας μείνουν 4 πόντοι στο κέντρο, έτσι. Το ίδιο θα κάνω και εγώ και θα ανοίξω μόλις έχουμε ολοκληρώσει το καπάκι μας για να κάνουμε τις περιμετρικές σειρές μετά, έτσι. Τελειώσαμε το καπάκι μας και πάμε τώρα να κάνουμε μία περιμετρική σειρά όπως κάνουμε πάντα. Εδώ λοιπόν έχουμε τελειώσει. Πατάμε ξανά στην ίδια τρυπούλα για να στρίψουμε, έτσι. Λοιπόν, και όπου βλέπουμε τρυπούλες τώρα, γι' αυτό τα κλεισίματά μας τα κάνουμε πάντα στο δεύτερο πόντο, για να μας μπαίνουν οι τρυπούλες ατόφιες στην άκρη, να μπορούμε μετά να κάνουμε την περιμετρική σειρά χωρίς να προβληματιζόμαστε, έτσι. Γι' αυτό το κάνουμε από μέσα και δεν το κάνουμε στον πρώτο πόντο. Το κρατάμε πάντα για ούγια για να μπορούμε μετά να κάνουμε την περιμετρική μας σειρά. Λοιπόν, γύρω όπως έχουμε μάθει, θα μου κάνετε μία περιμετρική σειρά και θα μου ξαναφτάσετε πάλι εδώ, ώστε να κάνουμε και μία σειρούλα μετά με βουβά και να τελειώσουμε. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Γύρω, έτσι μέσα σε κάθε τρυπούλα θα μου κάνετε. Εδώ λοιπόν φτάσαμε στο κάτω μέρος, το βλέπετε, από εκεί που ξεκινήσαμε δηλαδή το καπάκι μας. Τι κάνουμε τώρα? Επειδή αυτό την γλωστή που έχω αφήσει εδώ τη μεγάλη όταν ξεκίνησα, την άφησα επίτηδες για να το ράψουμε μετά επάνω στην τσάντα. Εδώ δεν θέλουμε λοιπόν να τη φάμε αυτή την γλωστούλα. Τι κάνουμε λοιπόν? Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα άριχτο, την τραβάμε την γλωστούλα μας από εδώ και κάνουμε άλλο ένα άριχτο και συνεχίζουμε. Αυτή την γλωστούλα μας την κρατάμε, νάτι. Την κρατάμε γιατί θα τη χρησιμοποιήσουμε μετά για να το ράψουμε, έτσι. Και πάμε τώρα μέχρι το τέλος. Λοιπόν στο ίδιο σημείο και ξεκινάμε τώρα να κάνουμε τα βουβά μας. Από εδώ πάλι. Οπ,
βουβό, γύρω, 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 μία σειρούλα βουβά μέχρι εδώ. Κάνουμε την ένωση εδώ κάτω, για να σε εξηγώ και τι κάνουμε, έτσι. Γιατί όταν θα μπει μετά το κούμπομα, εδώ, που δεν θα φαίνεται βέβαια η ένωση, αλλά ακόμη και λίγο ελάχιστο να φαίνεται, θα πέσει πάνω στο κούμπομα. Γι' αυτό την ένωση την κάνουμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια σειρά βουβά. Κάναμε και τα βουβά, τσακ, το κόβουμε, είμαστε έτοιμοι, τραβάμε και ερχόμαστε τώρα εδώ. Περνάμε από μέσα και εδώ. Ένα λεπτό να το πετύχουμε, γιατί θέλουμε μόνο τη μια πλευρά να πιάσουμε. Αυτή. Ωραία. Και τέλος, να το πάμε από πίσω τώρα. Και το στερεώνουμε καλά. Με βελονίτσα κανονικά θέλει, αλλά τώρα για να μην κουβαλάμε και βελονίτσες, δεν πειράζει. Άλλο ένα πέρασμα να του κάνουμε για να μπορέσουμε μετά να το κάψουμε εκεί. Ωραία. Εκεί. Το κόβουμε. Και το καίμε. Έτοιμο το καπάκι μας. Να το. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Έχουμε πάρει τον καμβά μας, που θα υπάρχει μέσα στο kit φυσικά. Έχουμε κόψει τα πατρόν από όλα τα κομμάτια. Δηλαδή έχουμε βάλει τα κομμάτια όλα όσα έχουμε φτιάξει επάνω στον καμβά μας και το έχουμε κόψει τόσο δά πιο μέσα. Δηλαδή εκεί, γύρω-γύρω περιμετρικά, απλώς λίγο πιο μέσα από το πατρόν μας. Δηλαδή εσείς θα κόψετε κανονικά το πατρόν στον καμβά και μετά θα μου αφαιρέσετε μισό ποντάκι γύρω-γύρω για να πέσει λίγο πιο μέσα ο καμβάς. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, βάζοντας αυτό επάνω στη φόδρα, το έχουμε κάνει πολλές φορές, γι' αυτό σας το λέω. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτό πάλι πάνω στη φόδρα, τη φόδρα θα την κόψουμε κάπου 2 εκατοστά γύρω-γύρω πιο φαρδιά, έτσι. Από όλα μας τα κομμάτια, από όλα μας και από τα 4 κομμάτια, είναι 1, 2, 3, 4. Κόβουμε τον καμβά τόσο πιο μέσα και τη φόδρα μας τόσο πιο μεγάλη. Και έχουμε όλα μας τα κομμάτια ίδια. Εδώ εγώ το έχω ήδη κάνει, είναι το πλαϊνό του, είναι το καπάκι και 2 κομμάτια το μπρος και το πίσω. Ακριβώς με τον ίδιο λοιπόν τρόπο έκοψα τη φόδρα, πιο μεγάλη φυσικά όπως είπαμε, είναι ένα πλαϊνό, 2 πλαϊνά, την τρέσα μας γύρω-γύρω, το κομμάτι το περιμετρικό και το καπάκι μας. Άρα τα έχω έτοιμα. Ξεκινάμε λοιπόν από το καπάκι μας. Αφήνουμε όλα τα υπόλοιπα και πάμε στο καπάκι. Τοποθετούμε τον καμβά πάνω στη φόδρα και αρχίζουμε σιγά σιγά να βάζουμε καρφιτσούλες για να πιάσουμε τον καμβά πάνω στη φόδρα. Εκεί. Το διπλώνουμε. Εδώ είναι ραπτική πλέον. Προσεκτικά, προσεκτικά. Διπλώνουμε τη φοδρούλα μας. Εκεί προσεκτικά να μην μας φεύγει από πάνω. Ωραία. Βάζουμε τις καρφιτσούλες μας. Και πάμε τώρα περιμετρικά να βάλουμε τις καρφίτσες μας. Με τώρα να το τρυπώσουμε. Εκεί. Μεγάλες βελονίτσες πάνω, μικρούλες βελονίτσες κάτω. Γιατί αυτό δεν χρειάζεται να το βγάλουμε. Μεγάλες επάνω, μικρούλες κάτω. Έτσι λοιπόν μου το κάνετε γύρω-γύρω. Τελειώσαμε λοιπόν να το ράψαμε από πίσω. Να το. Εντάξει. Το τρυπώσαμε, δεν φαίνεται τίποτα. Πάμε εδώ τώρα. Αυτή είναι η καλή πλευρά. Πάμε στην ανάποδη εδώ.
Βάζουμε αυτό εδώ. Προσεκτικά. Εδώ έχω περάσει και τη βελόνα να την έχουμε έτοιμη. Να το. Εκεί και πάμε τώρα να βάλουμε καρφιτσούλες, να τοποθετήσουμε όπως είναι αυτό, εδώ πάνω τραβώντας. Τραβώντας, έτσι. Ωραία. Εκεί γύρω προσεκτικά. Επάνω όμως αφήνουμε ένα κενό στο πρώτο, βλέπετε εδώ, για να το ράψουμε. Όλο το άλλο λοιπόν προσεκτικά βάζουμε καρφιτσούλες για να το ράψουμε. Πάμε τις καρφιτσούλες μας γύρω και πάμε τώρα να ράψουμε. Αυτό πάνω εδώ κανονικά, ακρούλα προσεκτικά, γύρω μου το ράβετε. Να το, πολύ προσεκτικά, δεν φαίνεται, γύρω. Κοιτάξτε ένα ωραίο καπάκι. Υπέροχο. Λοιπόν, γιατί τελείωσα πρώτα το καπάκι. Θα σας πω τώρα το μυστικό. Λοιπόν, αυτό εδώ το καπάκι πρέπει να πάει στο πίσω μέρος αυτού εδώ, του πίσω κομματιού της τσάντας μας και να ραφτεί εδώ. Εάν όμως εμείς είχαμε ντουμπλάρει και αυτό, δεν θα μπορούσαμε να το ράψουμε. Οπότε πρέπει να τελειώσει το καπάκι, να ραφτεί το καπάκι, 1, 2, 3 σχεδιάκια, δηλαδή όχι στο πρώτο κομματάκι, ούτε στο δεύτερο κομπάκι εδώ, στο τρίτο κομπάκι εδώ. Να μπει αυτό λοιπόν εδώ, είναι ακριβώς, βλέπετε, είναι στους 24 πόντους, είναι ακριβώς όπως το είχαμε υπολογίσει, από εδώ μέχρι εδώ. Πάμε λοιπόν εδώ τώρα και βάζουμε καρφιτσούλες, εκεί, στις τρυπούλες, για να ξέρουμε πού θα το βάλουμε. Εδώ. Βλέπετε, ακριβώς αυτό εδώ το σημείο. Εδώ. Και εδώ. Και αρχίζουμε τώρα, τις πιέζουμε λίγο κάτω για να μας φύγουνε. Εκεί. Και εκεί. Ωραία. Παίρνουμε λοιπόν τώρα αυτό που είχαμε αφήσει, που σας είπα ότι το θέλουμε, αυτό το κομμάτι, το νήμα που είχα αφήσει στην αρχή του πλεκτού μας. Έτσι. Και αρχίζουμε τώρα λοιπόν να ράβουμε μέσα εδώ και στις τρυπούλες. Το βλέπετε? Εδώ και στην τρυπούλα εδώ. Εκεί, προσεκτικά. Ξαναπάμε μία πίσω. Η προηγούμενη τρυπούλα είναι αυτή. Τη βλέπετε? Να τη. Πάμε εδώ και πιάνουμε καλά το καπάκι μας. Ξανά στην ακρούλα. Εκεί. Τις τρύπες τις έχουμε έτοιμες. Και πάνω και κάτω τώρα. Βγάζουμε την πρώτη, δεν τη χρειαζόμαστε. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επόμενη τρυπούλα που είναι εδώ. Έτσι. Πιάνουμε λοιπόν και το άλλο. Το σπαγκάκι μας. Αυτό. Και κατεβαίνουμε πάλι κάτω. Εκεί. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα μας εδώ. Εκεί είναι η επόμενη. Πιάνουμε και το σπαγκάκι από εδώ. Ξαναμπαίνουμε και πάμε κάτω. Βλέπετε? Εκεί. Θέλουμε να στερεώσουμε αυτό πάνω εδώ. Πάμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο στην επόμενη τρυπούλα. Μέχρι να τελειώσουν, γιατί είναι μετρημένα, έτσι. Μέχρι να τελειώσουν αυτά και τα σπαγκάκια μας. Και ξαναμπαίνουμε στην ίδια τρύπα. Έτσι λοιπόν μου το κάνετε μέχρι το τέλος της σειράς. Έτσι. Και ανοίγω πάλι. Το ράψαμε, στερεώσαμε το καπάκι, το βλέπετε, να το. Λοιπόν, πάμε εδώ, στερεώνουμε το νήμα μας, κανονικά. Και τι θέλω τώρα να μου κάνετε? Θα πάρετε όλα τα υπόλοιπα κομμάτια από την τζαντούλα μας, όλα, και θα μου τα ντουμπλάρετε. Θα μου κάνετε ακριβώς ό,τι έκανα εγώ στο καπάκι. Έτσι.
Κόβουμε αυτό. Το καίμε. Και είμαστε έτοιμοι τώρα. Λοιπόν, τώρα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα πλέον να βάλουμε το πλέγμα και τη φόδρα εδώ πάνω. Αυτό που θέλαμε είναι να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό. Τώρα λοιπόν, αφού το κάναμε, μπορούμε, βλέπετε έχει έρθει ακριβώς εδώ. Εδώ είναι η άκρη του. Εδώ. Αυτό. Να το. Τι έκανα μετά. Όχι σε αυτό το κομμάτι που έχουμε βάλει το καπάκι, στο άλλο κομμάτι, πριν ακόμα το τελειώσω, έβαλα το κουμπωματάκι. Έτσι. Έβαλα το κουμπωμά του. Πριν ράψω δηλαδή εδώ στην άκρη τη φοδρούλα, έβαλα στο κέντρο, είναι 9 από εδώ και 9 από εκεί, μέτρησα και έβαλα το κουμπωματάκι. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να βάλουμε το κούμπομα. Τι κάνουμε? Αυτή είναι η ανάποδη πλευρά, αυτή είναι η καλή. Βάζουμε μέσα ένα τέτοιο και το ανοίγουμε. Το ανοίγουμε όσο θέλουμε για να χωρέσει στην τσάντα μας. Γι' αυτό εγώ προτιμώ πάντα αυτά τα με τα δοντάκια, γιατί δεν έχω ποτέ πρόβλημα. Να τα ανοίξουμε λίγο ακόμα. Ας τα ανοίξουμε. Εκεί, να είμαστε άνετοι. Και από εδώ. Ωραία. Και πάμε τώρα. Το βάζουμε εδώ. Το βλέπετε, πήγε μέχρι κάτω. Να το. Εκεί. Το είδατε? Το πιέζουμε. Εκεί. Ωραία. Εγώ έχω και ένα κομματάκι πανάκι εδώ για να μην το τραυματίσουμε. Και βάζω την πενσούλα μου και το πιέζω λιγάκι με ένα βαρύ πράγμα. Να κάτσει καλά. Και είμαστε κομπλέ. Δεν φεύγει τώρα αυτό με τίποτα. Και εγώ να κρεμαστώ επάνω, έτσι. Οπότε είμαστε έτοιμοι.